τραγουδίστριες και εσείς τενόροι και μαέστροι και συνθέτες, θα δείτε πως ο αγαπητός σας συμμαθητής θα προσπαθήσει ο Θανασάκης να διευθύνει την ορχήστρα στο φιναλέτο σεκόντο, σαν μαέστρος. Και εύχομαι σε όλους σας να έχετε μια πολύ μεγάλη σταδιοδρομία ως μουσικός στη μουσική, αλλά σε ό,τι άλλο αγαπήσει ο καθένας. Διότι αν αγαπήσουμε αυτό που θα κάνουμε στη ζωή μας, όλα είναι κατορθωτά. Να γίνουμε και μεγάλοι μαέστροι, όπως ο Θανασάκης. Έτοιμη ορχήστρα? Έτοιμοι? Το Θανάση βλέπετε. Μια ζωή ο Θανάσης καθαρά θα κάνει και ένα λέβασμα. Το Θανάση όλοι, κάτω εσείς. Εδώ. After